Λοιπόν, ώρα Ελλάδος 9.30. Είμαστε σε ένα από τα πιο ωραία μέρη της Ελλάδας, στην Ήπειρο, στο κομμάτι πάνω από το Μέτσοβο, με το φύλλο την Αιγαία. Ο λόγος για τις λίμνες Φλέγκα και το Μαυροβούνι, είναι ένα φανταστικό μέρος. Δεν είναι η πρώτη φορά που το επισκεπτόμαστε. Είναι ένα κομμάτι της Ελλάδας, για μένα είναι το πιο ωραίο. Και εδώ αυτά τα μέρη είναι από τα πιο φανταστικά, διότι έχουν τεράστια βιοποικιλότητα, φυσικό περιβάλλον, ανάγλυφο, καλές καιρικές συνθήκες σήμερα. Με το φίλο του Αιγαία αποφασίσαμε να κάνουμε μια πολύ ωραία βόλτα. Δεν ήρθαμε να δείξουμε ούτε ικανότητες, ούτε τις δυνάμεις, ούτε τις δεξιότητες, ούτε τις αντοχές. Ήρθαμε να πάρει το κεφάλι μας λίγο καθαρό αέρα σήμερα, μιας και ο καιρός μας έκανε τη χάρη. Ο Ηλίας είναι ένας κολλητός, ένας πολύ αξιαγάπητος και εξελάττωτος φίλος. Είναι και συνοδός βουνού, οπότε είναι και από τα μέρη εδώ, τα γνωρίζει πολύ καλά αυτά τα μέρη. Αλλά το σημαντικότερο από όλα είναι να έχεις μια καλή παρέα που μπορείς να συνεννοείσαι, μπορείς να μιλάς και μπορείς να μοιράσεις ωραία πράγματα και ωραίες στιγμές σε τέτοια ωραία μέρη που διαθέτει η χώρα. Λοιπόν, εδώ τώρα θα απεικονίσουμε στην κάμερα μια πολύ ωραία διαδρομή απείρου φυσικού κάλους, η οποία αποτελεί προορισμό για κάθε επισκέπτη, και οι ομορφιές είναι τέτοιες που δεν αφήνουν κανένα σημείο παρατήρητο. Λοιπόν, μια ωραία θέα, είναι νωρίς ακόμα. Πιο πάνω, πιο ψηλά το αυτοκίνητο και η καλύβα. Θα έχουμε πιο ψηλά. Πιο ψηλά θα έχουμε μια πολύ πιο ωραία θέα. Οπότε παρακολουθούμε το μέρος. Δεν θα έλεγα ότι είναι ζεστή μέρα σήμερα. Έχουμε αέρα, είναι ένα 2 μποφόρ, αλλά κάνει και λίγο κρύο. Για καλοκαίρι είναι λίγο ψύχρα. Αυτός εδώ είναι χωματόδρομος. Εδώ έχει πολλούς βοσκούς, οπότε ανά πάσα ώρα και στιγμή, αν κλείσει ο δρόμος, πάντα ανοίγει από χιονιστικά το καλοκαίρι, από χιονιστικά το χειμώνα, που μπουλτώσει το καλοκαίρι, διότι οι άνθρωποι εδώ πέρα έχουν τα κοπάδια τους. Αυτό και το Μαυροβούνι, αριστερά. Εμείς θα πάμε εκεί ακριβώς που βλέπουμε την κορυφή, και ακριβώς από κάτω είναι οι λίμνες Φλέγκα. Αυτή είναι η απόσταση και η διαδρομή που θα κάνουμε σήμερα. Ήρθαμε να δούμε πολύ ωραίες εικόνες. Ακριβώς το τοπίο εδώ μαρτυρά τι θα δούμε. Ελπίζω να μην βγούμε σε καμία αρκούδα μπροστά, γιατί εδώ πέρα έχει άγρια ζωή. Γνωστό το μέρος. Είχαμε ξαναρθει στο παρελθόν με κάποιους φίλους και τώρα ήταν ευκαιρία να ξαναρθούμε πάλι, γιατί μετά μεσολαβεί το καλοκαίρι, οπότε θα απέχουμε από τέτοιες δραστηριότητες και ίσως έτσι να κλείνει και η σεζόν με αυτή την πιο ωραία ανάβαση στο Μαυροβούνι.
Απίστευτο μορφιά εδώ. Δρυμούς. Από την κορυφή που θα πάμε θα έχουμε μια πολύ καλή τερδέα, γιατί από εκεί φαίνεται η Βερλίγκα, φαίνεται ο Λάκμος, φαίνεται η Τύμφη, ο Σμόλικας, ενδεχομένως και ο Γράμμος, και αν έχουμε πολύ καθαρή ατμόσφαιρα χωρίς ίνφα θα φαίνεται και ο Όλυμπος. Αυτά βέβαια θα τα επιβεβαιώσουμε από την κορυφή ψηλά. Για όσους δεν έχουν έρθει εδώ πέρα, μερικές πληροφορίες. Είναι μια πολύ εύκολη διαδρομή. Η πρόσβαση γίνεται και με συμβατό ΙΧ μέχρι το καταφύγιο και ακόμα λίγο πιο πάνω από το καταφύγιο, όπως αφήσαμε εμείς το αμάξι, όπως φαίνεται εκεί κάτω. Μέχρι εκεί. Και από εκεί παίρνουμε σε ένα χωματόδρομο που μπορούμε με τα πόδια άντα να περπατήσουμε μέχρι επάνω για να φτάσουμε μέχρι την κορυφή. Ο Ηλίας εδώ είναι σταθερή αξία, φιλαράκι μου, το αγαπάω πολύ. Λείπει ο αρχηγός σήμερα, όπου για κάποιες υποχρεώσεις δεν μπόρεσε να παρευρεθεί. Τον αγαπάμε και αυτόν, η αρχηγάρα της παρέας. Ο λόγος για τον Ξενοφόντα. Θα φτάσουμε εκεί στο οροπέδι. Θα μπούμε μέσα στο Ursa Trail, το μονοπάτι του Ursa Trail, που ξεκινάει από πάνω από Τύμφη, από Ζαγόρι και καταλήγει στο Μέσοβο. Μια διαδρομή την οποία είχα τρέξει. Δεν διάλεξα τα πολλά χιλιόμετρα, τα λίγα χιλιόμετρα. Τα μισά, ναι, αυτό δεν έπεσε. Αυτό το δέντρο είναι από κεραυνό. Λέει ο Ηλίας που είναι γνώσης και το ξέρει καλύτερα γιατί είναι από εδώ πέρα. Η θέα από ψηλά. Η θέα μάλλον από το Μαυροβούνι. Είμαστε σε άλλο ένα αεροσημείο της διαδρομής, γεμάτο γρασίδι. Εδώ είναι κεντρική και για κατασκήνωση και όχι μόνο, οι υπαίθριες δραστηριότητες και το χειμώνα. Αλλά αυτό είναι το φυσικό περιβάλλον του Μετσόβου, των νομού Ιωαννίνων και ευρύτερα γενικότερα της Επίρου, που για μένα είναι μακράν το καλύτερο κομμάτι της Ελλάδας. Βέβαια, έχω πληροφορίες ότι στο Φαλακρό, που θα γίνει εκεί μια διαδρομή πέρα την Άνοιξη, έχω πληροφορίες ότι το Φαλακρό είναι το Jurassic Park της Ελλάδας. Δεν πειράζει, θα πάμε να δούμε, θα το επιβεβαιώσουμε με το φίλο τον Δημήτρη εκεί πέρα. Αλλά όπως και να έχει, η Ελλάδα έχει πολύ ωραία μέρη. Φανταστικά μέρη, πάνω από τα 1500. Η Ελλάδα είναι πανέμορφη για όσους δεν τη γνωρίζουν. Και καλό θα είναι ο καθένας να βγει από τη ζώνη του ασφάλειας, από τη γυάλα, και να αρχίσει να ανακαλύπτει τόσο ωραία πράγματα, γιατί εμείς κάποια στιγμή θα φύγουμε και αυτά θα μείνουν για πάντα εδώ, και καλό είναι να γνωρίζουμε σε τι τόπο ζούμε και πού ζούμε. Μια ομάδα μπροστά κατευθύνεται προς το Μαυροβούνι, εκεί θα πάμε κι εμείς. Ο Ηλίας αποτελεί σταθερή αξία της παρέας, όπως και ο αρχηγός ο οποίος λείπει σήμερα από την παρέα λόγω κάποιων υποχρεώσεων. Εύχομαι να πάνε όλα καλά. Και θα πάνε όλα καλά. Ορατό μονοπάτι, βατό μονοπάτι, σαν ένα χωματόδρομος δασικός είναι, που παλιότερα τα αυτοκίνητα, το σήμα του Ursa περνάει από εδώ. Τα αυτοκίνητα είχαν πρόσβαση μέχρι πιο βαθιά στον πυρήνα,
Καλά, εδώ τα αγροτικά πάνε κανονικά. Ένα χαϊλούξ στο Γιώτα, άμα έχεις μπαίνεις άνετα εδώ μέσα. Αλλά δεν είναι το θέμα αυτό. Το θέμα είναι να περπατήσεις στο κρεμό, να το πλάσεις με τα πόδια και όχι με το αυτοκίνητο. Εδώ είμαστε ακριβώς στο πεδίο δράσης της Αρκούδας. Στην Πίντο. Κομμάτι της Πίντο. Λοιπόν, βγαίνουμε τώρα από το δασικό δρόμο, παίρνουμε το μονοπάτι, μια ωραία σήμανση εδώ κόκκινη, η οποία μας δίνει πού θα κατευθυνθούμε, προς τα πού θα πάμε, γνωστή από το παρελθόν. Στο βάθος φαίνονται οι λίμνες Πηγό Ναού. Η θέα είναι πιο ωραία από το καταφύγιο του Περιστέρι, το οποίο για μένα είναι κακώς παραμένει ανεκμετάλλευτο. Θα έπρεπε κάποιος να το εκμεταλλευτεί, έτσι να ανεβαίνει κόσμος, να αναδεικνύεται ακόμα περισσότερο η περιοχή. Αλλά ακόμα και έτσι όμως ο κόσμος ξέρει τα μέρη αυτά, τα γνωρίζει το φυσικό κάλος, οπότε η προσέλευση των πεζοπόρων, ορειβατών γίνεται κάθε χρόνο, όλες τις εποχές του χρόνου, γιατί είναι η περιοχή που ενδείκνυται για να επισκέπτεται κανείς εδώ όλες τις εποχές του χρόνου αυτό το μέρος. Καλό είναι το σύννεφο, είναι καλό γιατί δεν θα καούμε από τον ήλιο. Εδώ είναι μια ομάδα ανθρώπων οι οποίοι κατευθύνονται εκεί που πάμε κι εμείς. Εδώ είναι ένα ωραίο οροπέδιο. Thank you. I wish you all the best. Ήρθα από την αγαπημένη Ελβετία αυτή, από την αγαπημένη μου χώρα, Switzerland. Ένας επόμενος αγαπημένος προορισμός που σχεδιάζεται μελλοντικά. Οι δύο προηγούμενες είχαν προηγηθεί, ένα tour στην πόλη και ένα tour σε όλη τη χώρα της Ελβετίας, αλλά ο επόμενος προορισμός είναι ανάβαση, προγραμματίζεται από τώρα στο άμεσο μέλλον, όταν οι συνθήκες το επιτρέψουν όλες.
τότε θα πραγματοποιηθεί αυτό. Αλλά μέχρι τότε απολαμβάνουμε αυτό που έχει η Ελλαδάρα μας, γιατί δεν έχει τίποτα να ζηλέψει η Ελλάδα από τις άλλες χώρες. Έχει τη φυσική ομορφιά, έχει το απέραντο κάλος που μπορεί να απολαύσει οποιοδήποτε, ακόμα και να πάρει τα μάξι και να κάτσει σε ένα πεζούλι, μπορεί να δει και να αποθαματίσει ωραίες εικόνες και φυσικό περιβάλλον. Μια πανοραμική θέα, 360 μοίρες. Ο Ηλίας έπιασε κουβέντα με τις δύο της Ελβετίδες και προχωράμε προς εκεί που πάνε όλοι αυτοί. Ο Ηλίας έμεινε πίσω και κάνει διάλογο, μάλλον εξασκεί τα αγγλικά. Λοιπόν, ανηφορίζουμε τώρα εδώ να πάμε σε ένα φιένα πάνω, πως είναι το μονοπάτι, και μετά πέσουμε στην Κρυφόρα πως πάει ο Ηλίας. Από εκεί πάνω θα έχουμε μια πολύ πιο ωραία θέα, θα φαίνεται όλη η λεκάνη. Ωραίο. Και μια ομάδα Ελβετών, οι οποίοι έφυγαν από την πιο ωραία χώρα της Ευρώπης, να μην πω του κόσμου, και ήρθαν να δουν άλλη μια επίσης πολύ ωραία χώρα, κατακαιρματισμένη, βασανισμένη, αλλά σταθερή στο ύψος της, με τις πανέμορφες εικόνες που δίνει εδώ το Μαυροβούνι. Είπαμε, δεν έχει καμία δυσκολία. Εντάσσεται στην κατηγορία, θα πω πεζοπορία, θα πω περπάτημα. Ούρσα. Trail. Με τον Ηλία ζεις, εσύ μας οδηγείς. Τα μέρη του εδώ πέρα είναι το πεδίο δράσης του. Όχι, καλά πάμε. Μια χαρά. Τέτοια φυσική μορφιά σπάνια την συναντάμε στην Ελλάδα. Αν και η Ελλάδα από μόνη της είναι μια σπάνια χώρα με σπάνια φυσική μορφιά. Αλλά λέμε τώρα και τις μαλακίες μέσα. Απλά μες στην περιγραφή θα πρέπει να φαίνονται και να αναδεικνύονται όλα, έτσι ώστε αυτός που θα ενδιαφερθεί να έρθει μέχρι εδώ να έχει
τις στοιχειώδεις πληροφορίες για το πού θα πάει και τι θα συναντήσει. Εδώ κατασκηνώνει σαν το βράδυ, αλλά κάνει σταυρούς μετάνοιες. Μισθώθηκε ένα άγριο ζώο 500 κιλά και στα κάνει όλα πουτάνα και σένα μαζί. Είμαστε στον εθνικό δρόμο της Πίνδου. Ανηφορίζουμε προς το Μαυροβούνι, 200 κάτι ψώμετρο, και θα πέσουμε πίσω στις λίμνες Φλέγκα, εξίσου πανέμορφο, το τοπίο εκεί θα το δούμε και από ψηλά. Η Κύρα σήμερα δεν ήρθε μαζί μας, γιατί υπήρχε φόβος από κοπάδες σκύλων, τα οποία από πληροφορίες που έχουμε είναι πολύ άγρια επιθετικά. Οπότε, για να αποφύγουμε τυχόν καυγάδες και συμπλοκές, έμεινε σπίτι. Η Κύρα όμως τα ξέρει πολύ καλά αυτά τα μέρη, γιατί έχει έρθει εδώ άλλες 3 φορές. Λάκμος, τζουμέρκα στο βάθος. Άλλη εικόνα δεν έχουμε, είναι ο γλόφος μπροστά. Πίντους Trail, το μονοπάτι. Κάτω είναι η κοιλάδα του Τσόβου, κοιλάδα του Αού. Αυτά τα ρόμπολα τα οποία σπασμένα, ηλιά από κεραυνό δεν είναι αυτά, κεραυνοβολημένα. Και στέκονται ακόμα γέροχα και όρθια στη μέση Πίνδου. Αυτό ήταν διπλάσιο, λέει. Και με το μισό, αλλά στέκεται ακόμα. Αγέροχο. Κεραυνό, ναι, όπως η Σμόλικας. Έχει το πυρίτιο από κάτω, μωρέ. Έχει ένα χημικό στοιχείο το οποίο τραβάει κεραυνό αυτό. Στο Σμόλικας είναι γεμάτο πυρίτιο. Λοιπόν, εκεί είναι η κορυφή που θα ανέβουμε. Από όπως φαίνεται. Εδώ έχουμε σημάδια, έχουμε κολονάκια. Ναι, one breath, καλά, δεν είναι και τίποτα ιδιαίτερο, περίπατος, δεν είναι ούτε καν πεζοπορική, είναι περπάτημα, είναι στη φύση και στο περιβάλλον. Αλλά καλό είναι που ήρθαμε σήμερα να πάρουμε το κεφάλι μας αέρα. Αυτή είναι η ψωμετρική που θα κάνουμε και μετά θα πέσουμε πίσω. Και από πίσω έχει ένα ωραίο μέρος όπου μπορεί να κοιμηθείς το βράδυ εκεί. Απέναντι τι βλέπουμε, όχι είναι Μέρτσικα. Όχι, δεν φαίνεται, δεν είναι Μέρτσικα από εδώ. Λοιπόν, μια ωραία εικόνα.
Τι να πει για αυτό το μέρος τώρα. Τι να πει για αυτό το μέρος. Λοιπόν, περπατώντας εδώ στα χνάρια της Αρκούδας και ευχόμαστε μην μας βγει καμία μπροστά. Δεν θα μας βγει, γιατί οι Αρκούδες είναι ζώα τα οποία μυρίζονται την ανθρώπινη παρουσία από τα 30 χιλιόμετρα, λέω εγώ τώρα. Από τα 30 όχι, αλλά από τα 10 σίγουρα. Οπότε παρόλο που είμαστε στο πεδίο δράσης της, αυτές έχουν μυριστεί και έχουν φύγει. Λοιπόν, είμαστε στο μονοπάτι της, του Ursa Trail, από το Μέτσοβο, έξω νηφορίζουμε προς το Μαυροβούνι. Αυτή είναι η κορυφή, εθνικός δρυμός της Πίνδου, νότια Πίνδος, κατά πράσινα όλα. Ενδείκνυται χώρος για κατασκήνωση, για δραστηριότητες υπαίθριες. Λοιπόν, αποδέχομαι μια καλύτερη θέα της λίμνης Πηγώναου. Εδώ. Στην κύριε Βοβούσα. Εμείς δεν θα πάμε εκεί. Αρχικά το πλάνο ήταν να ξεκινήσουμε από Βοβούσα, να κάνουμε όλη τη Βαλιακάλτα, αλλά δυστυχώς οι συνθήκες δεν το επέτρεψαν. Ο αρχηγός λείπει. Δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε μια τέτοια διαδρομή χωρίς τον αρχηγό. Οπότε αποφασίσαμε να κάνουμε ένα κομμάτι εδώ με τον Ηλία. Ναι. Τεράστιος, έτσι. Ναι, νάτος. Έλα. Εντάξει, θα κλείσει, αλλά θα είμαστε στο τέλος εμείς που θα κλείσει. Όχι, γυρνάμε, δεν έχουμε, ναι. Εννοείται. Δεν δίνει καλή πρόγνωση μέχρι το μεσημέρι. Εντάξει, πάντα σε αυτά τα υψόμετρα λίγο οι καιρικές συνθήκες μεταβάλλονται, γιατί τα υψόμετρα και οι κορυφές, οι ορεινοί αγωγοί έχουν διαφορετικό περιβάλλον, έχουν δικό τους κλίμα. Οπότε μπορεί κάτω εμείς να είχαμε ζέστη και θερμοκρασίες. Εδώ είναι διαφορετικά τα πράγματα, γιατί είναι υψόμετρο, είναι 200 κάτι. Αρχίζει ο καιρός και κλείνει λίγο πάνω, αλλά οι προγνώσεις δεν δίνουν σήμερα βροχές, ή αν δίνουν πιθανότητες καταιγίδων αργά το απόγευμα. Που σημαίνει ότι εμείς εκείνη την ώρα θα είμαστε στα σπίτια μας. Αλλά ακόμα και αν συμβεί, ας πούμε, ένα σενάριο το οποίο θα βρέξει, έτσι, για ασφάλεια γυρνάμε πίσω. Δεν διαπραγματευόμαστε ποτέ την ακεραιότητα και την υγεία, για κανένα λόγο. Μα για κανένα όμως. Αλλά πιστεύω ότι δεν θα έχουμε τέτοιο θέμα. Εδώ είμαστε στο μονοπάτι και θα ανέβουμε την ανηφορία, να πιάσουμε εκεί την κορυφή. Ο Ηλίας προπορεύεται όπως πάντα, φίλος, αγαπητός, αξιολάφτρωτος, έμπιστος, αδερφός. Δεν είναι λίγες οι φορές που έχουμε περπατήσει μαζί, δηλαδή έχουμε κάνει ωραίες διασχίσεις, τεράστιες διασχίσεις, μεγάλες διασχίσεις και με το Φόντα μαζί. Επίσης εξίσου το ίδιο, με τα ίδια χαρακτηριστικά. Έτσι. Το Φόντα λείπει σήμερα. Εντάξει, έχει κάποια υποχρέωση. Θα πάνε όλα καλά. Και την επόμενη φορά θα είμαστε όλοι μαζί και οι τρεις και θα βάλουμε ένα πολύ ωραίο και δυνατό προορισμό, όπως κάθε φορά. Λοιπόν, αλλά αυτός είναι ο τελευταίος προορισμός για φέτος, για το καλοκαίρι, γιατί με τις ζέστες είναι δύσκολο να κινηθεί στα υψόμετρα. Εκτός από τα μέρη που έχουν δέντρα, που προσφέρει σκιά το δάσος, υπάρχουν και οι αλπικές ζώνες, που εκεί δεν μπορείς να κινηθείς τον Ιούλιο, ούτε τον Αύγουστο, γιατί είναι ξέρα ύλα, όπως ακριβώς το λέω, χωρίς νερό, και εκεί αν πέσεις κάτω, θα σε φάνε τα όρνια. Οπότε αρέσκεσαι σε αυτά εδώ τα μονοπάτια, που είναι ήπια εύκολα εντός καλοκαιριού, και από τη χειμερινή σεζόν αναλαμβάνεις extreme action. Καλά δεν τα λέω? Καλά τα λέω. Λοιπόν, αυτό είναι. Εδώ μία νηφόρα πάνω ψωμετρική.
Θα φτάσουμε λίγο εκεί, θα αποθανατήσουμε σε 460 μοίρες μια πολύ ωραία θέα που έχει από εκεί πάνω από την κορυφή. Είναι ωραίο. Θα κατέβουμε λίγο κάτω, θα κάνουμε διάλειμμα και μετά θα γυρίσουμε πάλι πίσω. Να πάμε να πιούμε ένα ηλεκτρολίτη καλό με ή άνευ αλκοόλ και επιστροφή μετά στις δραστηριότητες της καθημερινότητας. Βοτώ το μονοπάτι, επαναλαμβάνω, για όσους θέλουν να έρθουν, οι οποίοι δεν έχουν έρθει εδώ πέρα, είναι εύκολη πρόσβαση. Εντάξει, έχει μια ανηφόρα, όπως είναι ανηφόρες στις ορεινές περιοχές και στους όγκους. Μην φανταστεί κανείς καμία δυνατή. Έχει μια υψομετρική, η οποία θα την ανέβουμε όπως πρέπει και όπως ξέρουμε και όπως πάμε κάθε φορά. Αλλά από εδώ είναι ένα άλλο μονοπάτι που έρχεται από τις λίμνες Φλέγκα. Και εδώ είναι ο δημόσιος Πίνδου. Δεν θα έρθουμε από εδώ, παρόλο που το ξέρουμε, δεν θα κάνουμε κυκλική, θα ανέβουμε, θα κατέβουμε και θα ξανανέβουμε. Και θα ξαναπέσουμε πάλι στο ίδιο σημείο. Λοιπόν, εδώ έχουμε φτάσει στην κορυφή του Μαυροβουνίου. Σιγά σιγά, δεν είναι τίποτα το αξιόλογο. Μια υψομετρική 600 είναι. Και από εδώ πάνω έχει ωραία θέα. Και έχει ένα ωραίο τσιμεντένιο καναπέ. Να κάτσουμε. Αλλά αυτό θα γίνει στην επιστροφή. Πρώτα κατέβουμε κάτω στις λίμνες. Να δούμε τις λίμνες. Να δούμε τι νερό υπάρχει μέσα. Το σύννεφο μας έκανε τη χάρη, διαφορετικά με ήλιο θα είχαμε καεί. Και ας είμαστε και υψόμετρο, ασχέτως να μπαίνουμε μέσα στα δέντρα. Λίμνη πηγών αού από κάτω. Καλύτερη θέα από εδώ. Έχουμε καλύτερη ορατότητα. Λάκμος μπροστά. Τζουμέρκα πίσω, εμίτες, χιονισμένες. Και από πάνω έχουμε να δούμε πολλές τις κορυφές. Αν δεν κρύψουν σύννεφα. Εκεί απάνω φτάσαμε. Έχει λίγο υγρασία σήμερα, γι' αυτό και βαριά αναπνοή. Αλλά αυτό δεν μας πτωεί. Και που δεν έχουμε ανέβει πάνω από τα 2.000 και 2.500 μέτρα υψόμετρο, τα 600, δεν πτωούμαστε. Αλλά η μαλακία ήταν ότι πήρα πάρα πολύ νερό, 4 λίτρα νερό, γιατί πίνω νερό, ενώ εδώ ο τόπος είναι γεμάτος από νερά. Τέλος πάντων, όπως πήγα θα το φέρω. Θα χρεώσω το λογαριασμό μου 4 λίτρα τζάμπα. Έλα, φτάνουμε. Φανταστικό, γαμάτο. Αυτό το μονοπάτι έρχεται από το Ζαγόρι, περνάει μέσα από τη Βοβούσα και φτάνει εδώ και καταλήξει στο Μέτσοβο. Λοιπόν, 20 μέτρα ακόμα για την κορυφή του Μαυροβουνίου. Σωστά, Ηλία? Σωστά, ο Ηλίας είναι γάτα. Να την κορυφή, ξέχιονη, ξέδεντρη,
αλπική εκεί έχουμε μια καλύτερη θέα και από εδώ πιο ωραία θέα. Η κορυφή είναι εκεί πάνω, εκεί θα πάμε. Εμείς θα πάμε πάνω και θα φύγουμε από εκεί κάτω στις φλέγες. Α, μπορεί να πάμε, φλέγες. Μπράβο, οι φλέγες είναι εκεί. Εμείς θα πιάσουμε μια κορυφούλα τώρα και μετά θα κατηφορήσουμε κάτω. Απέναντι είναι το όρος Αυγό, ο κόνος. Στο βάθος είναι Σμόλικας με το χιόνι. Ναι. Όχι. Ναι. Αυτό θα κάνουμε. Ναι. Στάστε, κάνουμε κάτω. Σωστά, λέει. Εδώ είναι ότι πρέπει να το. Δεν το βλέπεις κάθε μέρα αυτό το πράγμα. Από τα αγαπημένα μου μέρη. Εύκολα μεν, αλλά από τα πολύ αγαπημένα. Εδώ δεν βαριέμαι να έρχομαι καθόλου. Με την πρώτη ευκαιρία επισκέπτομαι αυτό το μέρος. Διότι είναι άθικτο και αλόβητο από φωτοβολταϊκά και για ανεμογεννήτριες. Προς τον παρόν τουλάχιστον. Από εδώ έχει μια καλύτερη θέα για τις λίμνες από κάτω. Για να δούμε. Να η κορυφούλα και θα κατέβουμε από τα ίδια και να πάμε να σε λίμνες φλέκες. Εδώ, εκεί κάτω, εκεί θα πάμε. Ωραίο. Κορυφή εδώ, Μαυροβούνι, Σμόλικας, Τραπεζίτσα, Τύμφη, Δούσκο, Νεμέρτσικα ή αλλιώς. Εθνικός Δρυμός Νότιας Πίνδου. Λίμνες πηγών Αού, η κοιλάδα του Αού, στο βάθος του Μέργα από εκεί τα άγραφα τα φαίνονται, πολύ που δεν βλέπουμε, και θα κατέβουμε λοιπόν τώρα κάτω στις λίμνες. Από εκεί ξεκινάει το ρέμα, το μουρουμπάδι πάει μέσα εκεί για Βοβούσα. Λοιπόν, θα τα πούμε κατεβαίνοντας. Προχωρήσαμε την κορυφή του Μαυροβουνίου στα 2.111, 15, 16, δεν ξέρω εγώ. Εδώ ο Ηλίας προπορεύεται πάντα. Εδώ είναι μια πολύ ωραία λάκα με νερά. Το καλοκαίρι κάνουμε και μπάνιο εδώ, πισίνα, καρέκλες, παγωτά, σοφλάκια κτλ. Πούτσες μπλε λέγω τώρα. Τώρα και θα βγούμε στον Αφιένα. Και ακριβώς κάτω είναι οι λίμνες φλέγγες. Θα πάμε, θα τις επισκεφτούμε, θα κάνουμε ένα διάλειμμα 10 λεπτών και μετά θα γυρίσουμε να φύγουμε από το Λούκι, από το άλλο μονοπάτι, το οποίο θα μας βγάλει ακριβώς πέρα στην κοιλάδα του
το Μετσόβο από πάνω, στα δέντρα, στα ρόμπολα κτλ. Αυτά που είχαμε περάσει, που είχαμε δει για τους τουρίστες, τους Ελβετούς. Προς το παρόν εδώ είναι ωραίο το κομμάτι, και μια αυγό μπροστά μας, μόλικας από εκεί, στο βάθος συνισμένος. Το Μαυροβούνι εδώ, αυτό το κομμάτι είναι πολύ επικίνδυνο, κυρίως όταν έχει κεραυνικά φαινόμενα, γιατί το υπέδαφος του έχει ένα χημικό στοιχείο, το περίτιο, το οποίο τραβάει πάρα πολλούς κεραυνούς. Και εδώ αν είσαι, ναι, όλα αυτά. Και αν σε βρει εδώ κεραυνός, σε έκαψε. Σε έκανε κάρβουνο. Λοιπόν, προχωράμε και ξαναπροχωράμε εδώ να δούμε, θα δούμε λίγο εικόνες είναι φανταστικές. Δηλαδή μακάρι όσοι έχουν τη δυνατότητα να έρθουν να επισκεφτούν αυτό το πράγμα, μπορούν άνετα να το κάνουν, γιατί προσφέρει απίστευτη ομορφιά, ένα φυσικό κάπως που έδωσε ένας συνέχεια στην Ελλάδα και παντού. Εκεί ήταν η κορυφή, από εκεί κατεβήκαμε. Ο ουρανός είναι φανταστικός σήμερα, συζητάω, και είναι ο Ηλίας. Και τώρα πιάνουμε ένα αυχένα εδώ πέρα, που από κάτω είναι λίμνης. Εκεί ήταν να κοιμηθούμε απόψε, δεν θα κοιμηθούμε. Τελικά θα το κάνουμε μονοήμερο, αλλά εντάξει, εδώ με ένα πολύ ωραίο κομμάτι που συνδέει το Μέτσοβο με τη Βοβούσα. Έχει λίγο κοτρόνια εδώ για να κατέβουμε κάτω, αλλά δεν είναι κάτι ψιόλογο, αυτό κάτι φορά είναι. Εκεί θα πάμε. Λοιπόν, κλείνω εγώ λίγο εδώ πέρα για να μην φάω καμία κοτροβάλα. Θα τα ανοίξω κάτω που θα μορφάσει. Συναντάμε εδώ μπροστά ένα πολύ ωραίο θέαμα, τεχνητό θέαμα. Όχι, δεν είναι τεχνητό, είναι φυσικό θέαμα. Το έφτιαξε η φύση. Είναι λίμνες φλέγγες. Η πάνω λίμνη είναι αυτή εδώ και η κάτω είναι από εκεί. Θα κατέβουμε μέχρι εκεί, θα ξεκουραστούμε, αλλά μέχρι να πάμε εκεί τώρα θα δούμε ένα πολύ ωραίο φυσικό τοπίο. Πάρα πολύ ωραίο φυσικό τοπίο. Είναι από τα μοναδικά που δεν βαριέμαι να επισκέπτομαι όταν ανεβαίνω στα μέρη μου, γιατί πέρα από το ότι σου δίνει μια ηρεμία ο τόπος, έχει μια ησυχία, είναι όμορφο σαν τοπίο, είναι φυσικό τοπίο, είναι μακριά από το άγχος, μακριά από την πόλη, μακριά από τη βαβούρα, μακριά από όλα αυτά. Εδώ που γίνεσαι άλλος άνθρωπος, είναι το σημείο που βρίσκεις τον εαυτό σου. Εδώ κατεβαίνει το ριάκι, θα πάρουμε καλύτερη λήψη από πάνω, αλλά αυτά αξίζει να τα βλέπει κανείς μια και δύο φορές στη ζωή του, διότι ποτέ δεν ξέρει κανείς το αύριο, οπότε οι ευκαιρίες δεν πρέπει να χάνονται και είναι καλές ευκαιρίες αυτές, μικρές ευκαιρίες, καλές ευκαιρίες, γεμάτα εικόνες. Από εδώ είναι το μονοπάτι, θα πάμε από εδώ εμείς, να πούμε εκεί. Τι μπορεί να πει κανείς για αυτό το πράγμα το ωραίο? Τίποτα. Εδώ με μένει άφωνος. Έχω μείνει speechless. Δεν μιλάς, απλά απολαμβάνεις. Εδώ με το φιλαράκι, ένα πολύ ωραίο κομμάτι. Αυτή είναι η πάνω φλέγγα. Και θα πάμε και στην κάτω φλέγγα. Κάτσε να περάσουμε εδώ το μονοπάτι, εδώ το ριάκι. Εδώ το καλοκαίρι κάνεις και μπάνιο και κατασκηνώνεις. Λοιπόν, πάμε εδώ με την πάνω φλέγγα. Λοιπόν, κατεβήκαμε από την κορυφή του Μαυροβουνίου και βλέπουμε εδώ την πάνω φλέγγα, ένα πολύ ωραίο φυσικό τοπίο. Αυτό κάθε φορά που ερχόμαστε εδώ μας μένει ένα ξύτελο στη μνήμη.
δεν θα σβήσει ποτέ, γιατί απλά δεν υπάρχουν τέτοια τοπία στην Ελλάδα. Κατά μήκος του μονοπατιού στα τρέιλ δεν υπάρχει εδώ. Εδώ μπορείς να κατασκηνώσεις, να ξεκουραστείς, να κοιμηθείς το βράδυ. Το μονοπάτι εδώ. Πιο περισσότερο. Λοιπόν, όπου θέλεις. Εδώ καθόμαστε και εδώ. Όπου θέλεις, ναι, κάτσε στη σκιά. Κάτω από το ρόμπουλο. Να φάμε την πανανίτσα, να ξεκουραστούμε λίγο και μετά να πάμε το δρόμο της επιστροφής. Αυτό εδώ το μέρος δεν χορταίνεται με τίποτα. Με τίποτα όμως. Με τίποτα. Εδώ, κάτω από το τεράστιο δέντρο. Άραξε να αποθανατήσουμε εικόνες ωραίες. Λοιπόν, εδώ, οπα. Λίμνη, κάτω λίμνη Φλέγκα. Και απέναντι το όρος Αυγό. Ή αλλιώς Λίγκος, σωστά. Ωραία θέα, ωραία. Παράδεισος. Όχι, έχω μπανάνα. Η ώρα το πικνίκ. Εδώ απολαμβάνομαι θέα. Με το φίλο μου εδώ. Τη γεννιώτη. Να φάει ένα τοστάκι ο φίλος. Εγώ θα έχω τις 2 μπανάνες μου εδώ πέρα. Και μετά θα αναχωρήσουμε για να γυρίσουμε πίσω. Αλλά μέχρι να κάνουμε όλα αυτά, κλείνουν οι κάμερες, κλείνουν τα κινητά και απολαμβάνουμε ένα πολύ ωραίο φυσικό περιβάλλον. Και αφού αφήσαμε τις λίμνες Φλέγκα, ανηφορήσαμε να περάσουμε ένα λούκι εκεί πέρα, το οποίο δεν είναι δύσκολο. Απλά μας παρακάμπτει για να μην κάνουμε την ίδια διαδρομή. Πάμε από άλλη διαδρομή, φτάνουμε σε ένα πολύ ωραίο οροπέδιο ξανά, με ένα ωραίο ρόμπουλο μοναδικό. Και θα πάρουμε μια άλλη τραβέρσα, όπου θα βγούμε πέρα στη Ράχη. Και από τη Ράχη μετά θα βγούμε στο κλασικό γνωστό μονοπάτι που είχαμε έρθει από το πρωί. Και από εκεί θα φύγουμε για να πάμε στα αυτοκίνητα. Λοιπόν, πέρα από αυτό, είναι αξιόλογο να βλέπει κανείς να γνωρίζει τέτοια ωραία μέρη, να ανακαλύπτει ωραία μέρη. Αυτά τα μέρη είναι μοναδικά και ανεπανάληπτα στην Ελλάδα. Έχουν βιοποικιλότητα, έχουν ανάγλυφο, έχουν πανίδα, άγρια ζωή, χλωρίδα, σπάνιες ομορφιές. Δεν τις συναντάς παντού, γιατί απλά είναι το ανάγλυφο τέτοιο. Αυτά πρέπει να τα προστατεύσουμε όλοι μας, οφείλουμε να τα προστατεύσουμε, και τα βουνά και τις πεδιάδες και το οροπέδιο, γενικά τον ορεινό μας όγκο, έτσι ώστε να αφήσουμε μια καλή παρακαταθήκη στους απογόνους μας. Είναι υποχρέωσή μας. Εδώ σε λίγο θα ανθίσουν οι παπαρούνες και εδώ πέρα είναι κατακόκκινο το περιβάλλον από παπαρούνες. Είναι τόσο ωραίο, δίνει τέτοια ομορφιά που αξίζει τον κόπο να έρχεται κανείς να το αποθανατίζει. Εδώ η πλαγιά μετά το κίτρινο χρώμα γίνεται κατακόκκινη. Αλλά εντάξει, δεν έχουμε τη δυνατότητα να ερχόμαστε συνέχεια, αλλά πάντα όμως κλείνοντας και τελειώνοντας με μία κάμερα, πάντα από τη στιγμή που κλείνει η κάμερα προγραμματίζεται ο επόμενος προορισμός. Είναι αυτό που σε ταξιδεύει, αυτό που σε πάει, αυτό που σε κάνει να χάνεσαι, να φεύγεις λίγο από την καθημερινότητα, από τη ρουτίνα, από την εργασία, από το στρες, από την πολλή δουλειά, λίγη δουλειά, γενικώς από τη δουλειά, από ανθρώπους
κάποιους δεν τους θέλουμε, δεν είναι απαραίτητη στη ζωή μας, είναι τοξικοί. Κάποιους άλλους όμως τους βάζουμε, τους αγαπάμε και με αυτούς πορευόμαστε. Έτσι είναι η ζωή. Δεν μπορούμε να τα έχουμε όλα, αλλά δεν μπορούμε όμως να μην έχουμε και τίποτα. Ο καθένας κάνει τις επιλογές του, ο καθένας διαλέγει εκεί που θέλει να πάει, εκεί που θέλει να κάνει, αυτό που θέλει να ασχοληθεί, και από εκεί και πέρα δεν πέφτει λόγο σε κανέναν. Θα πρέπει να κάνω και μια ωραία αναφορά εδώ στο φίλο μου τον Ηλία. Ο Ηλίας είναι ένας φίλος όπως και ο Φόντας, που τους γνώρισα αρκετά χρόνια πριν σε εξορμήσεις, και με αυτούς έχουμε κάνει πολύ ωραίες διαδρομές, πολύ ωραίες αναβάσεις, διασχίσεις, και είναι πολύ καλά παιδιά και τα δυο, και γι' αυτό και είναι οι τύποι που τους εμπιστεύουμε και μπορούμε να συνεχίσουμε να κάνουμε πολύ ωραία πράγματα. Ο Ηλίας τυχαίνει να είναι και οδηγός βουνού, οπότε ένας λόγος παραπάνω. Για να περνάμε ωραία. Και περνάμε ωραία. Εδώ βλέπουμε εναλλαγή του φυσικού περιβάλλον. Από τα λουλούδια πάμε στα παλιούρια, και από τα παλιούρια στα κοτρόνια. Εδώ λύθηκε το κορδόνι και το δένει, να μην τσακιστεί, να μην φάμε καμία κατρακύλα. Έχουμε και έναν κούκο μπροστά μας, ο οποίος μας υπενθυμίζει ότι είμαστε σωστά στο μονοπάτι. Όταν βλέπουμε πέτρες η μία καβάλα στην άλλη, δηλαδή όταν βλέπουμε λοιπόν πέτρες να καβαλιούνται, τότε είναι κούκος, είμαστε σε μονοπάτι. Είμαστε σε καβάλιμα δηλαδή, σωστά το λέω. Ρόμπολα. Επισημαίνω ότι το πεδίο εδώ πέρα το χειμώνα είναι επικίνδυνο, κυρίως όταν έχει καταιγίδες, διότι το υπέδαφος έχει το πυρίτιο, ένα χημικό στοιχείο το οποίο προσελκύει κεραυνούς. Το ίδιο συμβαίνει και στο Σμόλικα και στη Βασιλίτσα. Είναι το ανάγλυφο και το υπέδαφος τέτοιο. Αυτά τα δύο δέντρα είναι μοναδικά. Είναι φανταστικά, όπως και αυτά τα δύο εκεί πάνω. Τα οποία τα σπάνια τα συναντάμε. Όπως και τον κούκο σπάνια το συναντάμε. Ηλία, μετά πάμε για ηλεκτρολίτες. Πάμε μπύρες. Κάναμε μια στο Μέτσοβο μετά. Να πιούμε κανένα δυο μπυρόνια, άνευ αλκοόλ εγώ, γιατί οδηγώ. Γενικά δεν μου αρέσει το αλκοόλ, επειδή κάνω αθλητισμό. Τα έκανα αθλητισμό, αλλά πίνω, δεν με ενδιαφέρθηκαν οι άλλοι, με ενδιαφέρθηκαν εγώ σε αυτό το θέμα. Κούκι, εδώ βλέπουμε καβαλημένα, οι πέτρες καβαλιούνται. Όπου βλέπετε καβάλες, εκεί ακολουθείτε. Είναι ο σωστός δρόμος. Μοναδική μέρα, μοναδική στιγμή, ωραία λουλούδια. Δέντρα κεραυνομολυμένα αυτά. Εδώ πέφτουν πολύ κεραυνό. Τραβάει γενικά το πεδίο κεραυνούς εδώ πέρα. Αλλά εδώ προσέχω κιόλας, μην φάω καμία κουτρουβάλα. Θα πάρουμε τώρα αυτό και θα βγούμε στον Αφιάνα εκεί κάτω. Ωραίο το θέμα, καταπληκτικό.
Εδώ τώρα τραβερσάρουμε την πλαγιά, το Μαυροβούνι. Είμαστε ακριβώς στο πλαϊνό. Από αριστερά δεν πήραμε το μονοπάτι και την ίδια διαδρομή. Θα γυρίσουμε από αλλού. Αυτό εδώ είναι το κομμάτι που οδηγεί στη Βοβούσα. Η κορυφογραμμή αυτή μπροστά μας καταπράσινη. Η Βάλια Κάλτου στο βάθος, μπράβο. Ξέχασα να επισημάνω το πιο σημαντικό. Και εδώ τώρα βαδίζουμε στο μονοπάτι, θα βγούμε στον Αφιένα και από εκεί θα πάρουμε τη διαδρομή που ήρθαμε αρχικά για να ανέβουμε πάνω. Δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο σαν διαδρομή. Είναι εύκολη διαδρομή, περιπατητική διαδρομή, όχι με αθλητικά παπούτσια σε καμία περίπτωση. Σε καμία περίπτωση. Έχει μποτάκι εδώ πέρα, όσο εύκολο και αν φαίνεται. Γιατί το μποτάκι έχει ευστάθει στο πόδι, το αθλητικό αν γυρίσει, από εδώ θα σε βγάλει ελικόπτερο. Και θα πιωρέσει και καμισιάτικα μετά. Οπότε ένα ζευγάρι καλά παπούτσια και ένα ζευγάρι καλά πατών είναι αρκετά για ένα απλό πεζοπόρο, περιπατητή τουλάχιστον. Αλλά όσο και αν φαίνεται εύκολο, δεν αντίκειται για όλους αυτούς που είναι άνθρωποι της πολυκατοικίας, που είναι άνθρωποι του καναπέ, άνθρωποι της καφετέριας και θέλουν να βγουν στο βουνό επειδή βγαίνουν κάποιοι άλλοι, επειδή θέλουν να μιμηθούν. Αυτό δεν υφίσταται. Όποιος θέλει βόλτα να βγει κάπου έξω στον δρόμο, στο πεζοδρόμιο με το αυτοκίνητο. Εδώ για να έρθεις ή οπουδήποτε να πας σε υψόμετρο ή σε φυσικό περιβάλλον, χρειάζεται καλή φυσική κατάσταση, θέλει πόδια, θέλει πνευμόνια, θέλει εξοπλισμό. Καλά, δεν θέλει τίποτα σημαντικό σήμερα, γιατί εδώ θέλει ένα ζευγάρι πατών και τα μποτάκια, τίποτα άλλο. Αλλά γενικώς δεν αντίκειται για αγίμναστος. Όποιος θέλει να μπει κατευθείαν εδώ πέρα, πρέπει πρώτα να μπει κατευθείαν σε ταρτάνι, άσφαλτο ή σε πιο ήπια μονοπάτια. Χώμα εννοώ. Ωραία διαδρομή, δεν είναι άσχημη. Και η αρχική και το μονοπάτι της επιστροφής είναι κάτι διαφορετικό, αλλάζει. Εδώ έχουμε βαδίσει σε κατά μήκος σε πέτρωμα. Από εκεί ήμασταν σε χώμα. Αλλά γενικά το ανάγλυφο εδώ είναι καλό. Τα ανάγλυφα της Υπέρου είναι καλά. Δεν έχουν δυσκολίες. Τι να πρωτοδείς, τι να πρωτοθαυμάσεις εδώ πέρα, τι να παρατηρήσεις από όλα, έχει άγρια πανίδα. Και εδώ πρέπει πάντα να είσαι με άτομα που γνωρίζει την περιοχή. Τυχαία να την ξέρω την περιοχή, γιατί είμαι με άτομα που είναι από την περιοχή. Διαφορετικά δεν έρχεσαι μόνος. Να πεις ότι θα εξερευνήσεις κάτι τέτοιο, γιατί εξερευνώντας κάτι τέτοιο μπορεί να σου σκάσει και ένα άγριο ζώο 500 κιλά και να ψάχνεσαι. Εδώ είναι το πεδίο δράσης της αρκούδας και εμείς είμαστε μέσα στο σπίτι της. Ανά πάσα ώρα και στιγμή θα μπορούσε κάλλιστα να δούμε. Αλλά δεν είναι εδώ, είναι πιο βαθιά μέσα στον πυρήνα της Βάλια Κάλτα. Τέλος πάντων, κλείνω λίγο για να τα πούμε πιο πάνω. Και αφού λοιπόν τραβερσάραμε από τη βόρεια πλευρά του Μαυροβουνίου και φύγαμε από το μονοπάτι, φτάσαμε ξανά εδώ στο αρχικό μονοπάτι, στο Orsa Trail, όπου θα φύγουμε. Θα φτάσουμε πάλι στο αρχικό μας σημείο, εκεί που παρκάραμε το αυτοκίνητο, λίγο πάνω από το καταφύγιο και ακριβώς δίπλα από το σπιτάλι εκεί καλύβα, πώς μπορεί να το χαρακτηρίσει κανείς, για να γυρίσουμε πίσω. Λοιπόν, έλαβε μέρος μια πολύ ωραία διαδρομή, μια πανεύκολη διαδρομή, περιπατητική διαδρομή και τρεξιματική δρομική του αγώνα που ξεκινάει από τα Ζαγόρια και καταλήγει στο Μέτσοβο, χωρίς ιδιαίτερες δυσκολίες. Απείρω κάλος ομορφιά, αποθανατήσαμε ωραίες εικόνες, πήραμε το οξυγόνο με τον Ηλία για άλλη μια φορά σε αυτά τα μέρη τα δικά του, που με έκανε να τα κάνω και δικά μου μέρη, να τα γνωρίζω πολύ καλά πλέον, γιατί έχω έρθει επανάληπτες φορές. Και μεσολαβεί καλοκαίρι, θα ξεκουραστούμε λίγο, θα χαλαρώσουμε
Θα κάνουμε βέβαια αθλητισμό, δεν το παρατάμε ποτέ το τρέξιμο και την αναρρίχηση και θα κάνουμε πλάνα για την επόμενη σεζόν με παρέες, κάποιες φορές και με συλλόγους, αλλά κάποιες φορές με την ψυχή μας, με την καρδιά μας, να γνωρίσουμε καινούργια μέρη, να επισκεφτούμε τα μέρη που τα έχουμε ξαναδεί και μας άρεσαν, έτσι να είμαστε πάλι κοντά με ανθρώπους που μας αρέσει να είμαστε σε αυτά τα μέρη, για να περνάμε καλά στη ζωή μας και να περνάμε τα χρόνια γεμάτα υγεία, γεμάτα καλοσύνη, γεμάτα δραστηριότητες. Η αδράνεια και η παθητική ζωή σκοτώνει, αυτό είναι δεδομένο. Το βλέπουμε κάθε μέρα και να είμαστε πάντα όλοι άνθρωποι όπως πρέπει να είμαστε και κάθε φορά να γινόμαστε καλύτεροι και όχι χειρότερο όπως συμβαίνει. Λοιπόν, να κλείσω εδώ. Να φτάσουμε λίγο να δούμε λίγο το Ρόμπολο και μετά να κλείσουμε για να πάμε στην Πεδιάδα και από εκεί να φύγουμε. Αλλά δεν έχει νόημα το Ρόμπολο, το είδαμε πολλές φορές. Λοιπόν, θα τα πούμε κάποια άλλη στιγμή.